Σήμερα στις επικίνδυνες αποστολές Tsipras Impossible. Το γεγονός της άφιξης του Ρόμπι Ουίλιαμς στην Ελλάδα συγκλώνησε τη μεγάλη φαν του και περιφερειάρχη Αττικής Ρένα Δούρου. Η Ρένα έσπευσε να μοιραστεί το νέο με το κολλητό της Υπουργού Άμυνας, Πάνο Καμένο. Πάνω, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Παναγιώτη, επιτέλους ο Ρόμπι Ουίλιαμς έρχεται στην Ελλάδα. Το θαυμάζω από τότε που ήμουν κοριτσάκι. Θα πάω οπωσδήποτε στην αυλία. Και λέει, θα έρθει ο Ρόμπερτ Ουίλιαμς. Νόμιζα ότι είναι ήδη εδώ. Αβάτη, σωστό, θα περιμένω να έρθεις και πάλι. Όχι καλέ ο Ρόμπερτ Ουίλιαμς, χαζέ. Ο Ρόμπι, αυτός που λέει το I can feel it. Ποιο λέει, το Βίλι, βέβαια. Το Ρόμπι δεν ξέρω. Καταλάβετε, ο Ρόμπι Ουίλιαμς δεν αυτοκρότησε, πέθανε. Όχι, πρόεδρε, είναι ο άλλος, ο μουσικός. Τα ξέρω εγώ ότι έκανα μουσικές εκπομπές με την Κολομπία. Αλλά πάντως εμείς όλα τα ξέρουμε, τους ξέρετε τους Έλληνες. Και το τι έχει παίξει με τα εξοπλιστικά ξέρουμε. Έχουμε χαρτιά και ντοκουμέντα και έτσι δεν είναι βέβαια. Και υδρογονάθακες έχουμε και υδατάνακες έχουμε και μακαρονάδες. Τέλος πάντων, πρέπει να ετοιμαστεί η περιφέρεια για τον ερχομό αυτού του μεγάλου στάρ. Θα κάνουμε ένα πάρτι. Αχα, τι πάρτι. Καβλώρικα πράγματα. Θα στήσουμε ένα από τα παραδοσιακά γλέντια μας με γουρνοπούλες. Πώς έκανε η Χούντα, γιορτές κρασιού, στα Αρνίκα, στα Εξαδοπολή. Πολύ σωστά. Η Φούντα του ΣΥΡΙΖΑ θα οργανώσει μια γιορτή μπάφου, κρασιού και γουρνοπούλας. Καμαλάκι. Κάνουμε και λαϊκό πρόγραμμα με τον Πάνο τον Blackman. Πλάνο Blackman καμένο, δηλαδή εμένα. Πω κυρίες μου, Παναγιώτη, Τέρες, Παύλο, όλη την πλατεία του χωριού. Για τον ένα, τον μοναδικό, τον Ρόμπι Ουίλιαμ. Και στο κλαρίνο, ο Τέλης, ο κλαρινοπιπιτζέλης. Δεν ξέρω αν αυτό είναι το happening που έχει στο μυαλό της περιφέρεια πάνω μου. Πω κυρίες μου, χαμός σας λέω, πω. Πάνω, σύνελθε, αριστερή κυβέρνηση είμαστε. Πρέπει να δώσουμε μια αγωνιστική νότα στο Leven. Γι' αυτό σκέφτηκα να καλέσουμε και το Μίκη Θοδωράκη να πει τα δικά του τραγούδια μαζί με το Σάκη φυσικά. Πάνε πακέτο πλέον. Και αφού θα σκίσουμε μπλουζάκι για το Ρόμπι, να το σκίσουμε και για το Σάκη. Δεν ξέρω, εγώ πάντως θα σκίσω τις γονοπούλες κυρίες μου. Κοιτάξτε, λέω να έρθω και εγώ Γιώργος Νταλάρας να πω τα αριστεριστικά μου. Αυτά με τις φάμπρικες, τους εργάτες που ξεροσταλιάζουν στη Βιοπάλη και το Leverkusen. Αφού σε λίγο όλοι οι Έλληνες θα φύγουν μετανάστευση ή θα μεταφέρουν καφάσια για την Κόσκο. Wow, και εγώ ο Βαρουφάκης σας, ο εθνικός σας μετανάστης που γυρίζει από ξενιτιά σε ξενιτιά. Θα παίξω και εγώ και ένα ευατήριο με το πιάνο μου. Εγώ πάλι, άμα μου κλείσει το Βασίλη Καρά, είμαι ικανοποιημένος. Ωραία. Λοιπόν, Μίκης, Σάκης, Νταλάρας, Βαρουφάκης και Καράς. Όλοι αυτοί support στο Ρόμπι και μάλιστα ντυμένοι με κάτι και ποδιές για να τιμήσουν το δίκαιο αγώνα των καθαριστιών. Πάμε πρόβα λοιπόν. Wow, είμαστε έτοιμοι. Δώστε Terra Vibes στη Μαλακάσα, στείλε γύρω γκρουπ. Wow, τις καθαρίστριες του Υπουργείου. Μόνο αυτό το γκρουπ διαπραγματεύεται Ιου. Έλα Ρένα μου κι εσύ. Με κάποια κόκκινα για μας να καθαρίσουν. Δεν πρόκειται ποτέ να τις απολύσουν. Έλα Μίκη. Ευχαριστώ. Στις κάλπες μπρος να έρθει ο λαός να διαλέξει. Γιατί τα μπλέξαμε στα μήμυε πολύ με μπλα μπλα. Ψήφο να έχουμε ως και για dressing στη σαλάτα και με τα λαέ όπως τα κάνες φάτα. Έλα Γιώργο Νταλάρα, σειρά σου. Ευχαριστώ. Ο Σταύρος Χολοσκά, αν θα πληρώσουμε τις δόσεις και βλέπει και δραχμή, γιατί ακούει τις διαδόσεις. Στήστε κάλπες μπρος
να έρθει ο λαός να διαλέξει, γιατί τα μπλέξαμε στα μήνυε πολύ με μπλα μπλα και έχουμε δουλειές, μεταρρυθμίσεις που έμειναν πίσω. Πού τα πας αυτά? Έχουμε μεταρρυθμίσεις, δουλειές που έμειναν πίσω. Δουλειές στο συνεργείο, στο εργοστάσιο και στο ναυπηγείο. Σφυρίζει η φάμπρικα, μόλις χαράζει, οι εργάτες τρέχουν για τη δουλειά. Γεια σου περήφανη εργατιά. Και τώρα κοντά μας ο Βασίλης Καράς. Ευχαριστώ πολύ. Βασίλης Καράς τραγουδάει Ρομπινούλια. Έλα Βασίλη Καρά. Σκάσε μπάφο βρε κι όλα δεν να γίνουνε τζάμι. Το λέει νεολαία, το πρόγραμμα το λέει του ΣΥΡΙΖΑ. Έλα σαν κυρμά. Wow! Και όταν θα σε πια σαν γκολ και έχεις γίνει κομμάτια, βγες από το βαν, μπες στο παραβάν για την ψήφο σου. Έλα ρε Ναδούρου. Όλοι μαζί, ελάτε μαζί και οι καθαρίστριες και απολυμμένοι της ΕΡΤ που παραπανασλωθήκατε πάλι. Στείλτε γύρω γκρου τις καθαρίστριες του Υπουργείου. Έλα Γιάννη Βαρουφάκη. Wow. Μόνο αυτό το γκρου διαπραγματεύεται Ιου. Μόνο αυτό το γκρου. Wow. Λοιπόν, εντάξει. Αρκετά ακούσαμε αυτό το μάλωστρο τραγουδό. Αρκετά ακούσαμε, το οποίο προφανώς δεν βγάζει κανένα νόημα. Και είναι όνειδος για την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ που θα χρησιμοποιήσει το όνομα του Ρόμπι για να ρυθμίσει το φεστιβάλ της ναρκοκουλτούρας που ετοιμάζει ο Καμένος Κιδούρης. Και το λέω εγώ που είμαι φαν του Ρόμπι. Από τα πιο ορειμά του χρόνια βέβαια, τότε που το γύρισε στις μπαλάντες. Μα τι λες αδερφέ μου Άδωνη, εσύ είχες και αφήσα τον take that στο δωμάτιό μας. Κρύβε λόγια, κολοκυθοκέφαλε Λεωνίδα, κρύβε λόγια. Τώρα σπάζει είναι ντροπή που εμπλέκουν το Ρόμπι σε αυτό το πράγμα και πάνε να το κάνουν το Σιπίν Ρόμπα. Ναι, από Ρόμπι Ρόμπας. Πολύ σωστά αδερφέ μου Άδωνη, πολύ σωστά. Μην διακόψε Λεωνίδα, αυγούρο κολοκυθοκέφαλε, το θέμα είναι σημαντικό. Βέβαια δεν λέω και ο Ρόμπι τους έχει σκάσει στους μπάφους του, αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ έχει φτάσει το όλο γαροζήτημα σε ανήκουστο επίπεδο. Και γιατί ρωτώ εγώ, και γιατί ρωτώ να κάνει κανείς χρήση μαλακών ναρκωτικών, ενώ για πάσα νόσο και για πάσα μαλακία υπάρχουν αρχαίοι Έλληνες κλασικοί. Αλήθεια αδερφέ μου, αλήθεια γιατί? Και εδώ έρχομαι στο θέμα κυρίες και κύριοι. Θες να φτιαχτείς, στρίψε και κάπνισε Όμηρος. Κοίταξε μια ηλουστρασιόν σελίδα από τις εκδόσεις των Αγαθών Γεωργιάδη, βάλε τη φωτιά και πάφα που θα κάνεις κεφάλι 2.000 χρόνο. Θες να μπροστά σου οράματα, πενθάδες μπότι στο βράχονο στην τρότα σου δικά σου αετός. Κάψε λίγο σκύλο. Θες να δεις τη σκυλική εκστρατεία, Αθοκιδίδης, το καλύτερο χαρμάνι. Θες να σκάσεις τα γέλια όπως τον έσκασες με κανένα μπαφό. Γι' αυτό υπάρχει ο Μέγας Αριστοφάνης. Αρχαίοι Έλληνες, κλασική μπαφική από τις εκδόσεις Γεωργιάδη. Χαμός τηλεφωνικέτο κυρίες και κύριοι. Τώρα μάθαμε τι πίνει ο Άδωνης και είναι έτσι. Κύριε Θοδωράκη, καλησπέρα. Όχι, δεν λέω εσένα για το Μίκη. Αγαπημένα μας Μίκη, θέλουμε ειδικά για την Ελλάδα Ελλήνων αριστερών φουντικών να μας κάνει μια διασκευή. Να αλλάξετε τα λόγια σε κάποια από τα τραγούδια σας για να τα λέμε στα Μάστουρο Φεστιβάλ μας. Βεβαίως, Αλέξη, βεβαίως. Άκου αυτό. Να την ρουφιέται, να τη ρουφιέται, η τζούρα ρουφιέται. Εμείς λέγαμε να σκευάσετε το βράχο τον καημό μου. Αυτό γίνεται, Αλέξη, παιδί μου. Θα το κάνουμε το Λευτέρη Παπαδόπουλο ως εξής. Θα το πούμε μαζί με το Σάκη, έτσι Λευτέρη. Ναι, έχουμε γράψει τους στίχους. Πάμε λοιπόν το τραγούδι, θα τραγουδήσουμε. Έλα μαστούρα μου γλυκιά να γίνω να τα κλάρω. Πρώτη φορά αριστερά ας κάνω ένα χάρο. Πρώτη φορά αριστερά ας κάνω ένα χάρο. Όλοι μαζί. Μπαφό το καημό μου, Αλέξια Τσίπρα, τον στρίβω να το πιω. Πολύ ωραία, Μίκη, μπράβο.
και να το παραπάνω μου. Πότε μάνα θα φτιαχτώ, πότε μάνα θα φτιαχτώ. Καλά, και τώρα σε Σάκη, έλα να γυρίσει το μικρόφωνο. Wow, έλα γυρίσει, αισθάνομαι. Βαρύ το κεφάλι μου, αισθάνομαι, έλα γυρίσει το μικρόφωνο. Wow, αισθάνομαι. Και μετά να γυρίσει το μικρόφωνο στο παρφάκι. Πάμε. Wow, και εγώ τραγουδήσω. Όλοι μαζί. Μπάφω το καημό μου. Όλοι μαζί. Πρώτη φορά αριστερά, έτσι. Πάμε. Σάκη. Ναι, βαρύ να είσαι ανεργός και να μην έχεις μία. Wow. Να μπαίνει στο δημοσίο, να μπαίνει και η συνδύα. Να μπαίνει στο δημόσιο και στην ΕΡΤ, εσύ και η συνδύα. Πάμε όλοι μαζί Έλληνες. Μπάφω το καημό μου, αισθάνομαι τώρα στρίβω να το πιω. Και είναι το παραπάνω μου. Έλα Μίκη. Πότε μάνα θα φτιαχτώ, πότε μάνα θα φτιαχτώ. Λοιπόν, ένα ακόμη τσιόμαθα στο τέλος του. Ξεχάστηκε ο Δημήτρης Καμένος, στο μικρόφωνο Γιώργος Μητσικώστας. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων του Βασίλη Ντέτσικα και αμέσως μετά πολιτικός καφές με τον Γιάννη Κουτάκη και τον Παναγιώτη Τζένο. Καλή σας μέρα.